Θα ήθελα να καθησυχάσω τον ελληνικό λαό. Είμαι σίγουρος ότι οι εταίροι μας θα πιστούν και θα σταματήσουμε να δίνουμε τροφή για σχόλια. Και τώρα που είπα τροφή, αν έχετε τίποτα κονσέρβες που θα λήξουν αύριο μεθαύριο, ξηρά τροφή γενικότερα, φυλάξτε τα. Μην πάει ο νους σας στο κακό όμως. Απλά είναι αμαρτία να πετάμε φαγητό. Γι' αυτό το λέω. Επίσης, αν έχετε τίποτα σπόρους από ντομάτες, μαρουλάκια, μελιτζάνες, φυτέψτε τους σε γλάστρες. Όχι γιατί θα γίνει κάτι κακό, αλλά ωραίο δεν είναι να έχεις ένα μποστανάκι στο μπαλκόνι σου. Οικολογία, πράσινο. Βρισκόμαστε μόλις μια ανάσα πριν γίνουν δεκτά τα αιτήματά μας. Είπε ο Καμπόης στον Ινδιάνο, μην νομίζετε ότι σας κοροϊδεύω. Απλά κάνω και μια αναφορά στο καρναβάλι. Και τώρα που είπα καρναβάλι, μιας και η Καθαρή Δευτέρα είναι σε μια εβδομάδα, αν έχετε καμιά περσινή λαγάνα, μην την πετάτε. Ξέρετε τι νόστιμες που είναι οι άτιμες οι περσινές λαγάνες άμα τις βουτάς στο νερό? Και του χρόνου. Μάλιστα, κυρίες και κύριοι.